Βρου μωρέ βρούτε σκόλε, όι μωρέ σκόλε νιτέ, άντε κουντουψί ηλί κουσία. Ξύπνα με αγάπη, ξύπνα με. Ξύπνα με και θα φύγω. Σε ξένα μέρη μακρινά πηγαίνω. Ξύπνα με γλυκιά μου. Σήκω γλυκιά μου, ξύπνησε. Το τραγούδι του μοναχικού ταξιδευτή. Μονοφωνικό, αργόσυρτο, νοσταλγικό. Το ξαμί μου Εικόνα και ήχος μιας άλλης εποχής που πλανάται ακόμα στις μέρες μας, στις βουνοκορφές της Πίνδου, φέρνοντας μνήμες, ακολουθώντας τη μοίρα του δρόμου, της μετακίνησης, της μετανάστευσης. Έξω από το σπίτι, η ζωή του βλάχου ακολουθεί τους δρόμους του κόσμου. Προσπάθησα στις σημειώσεις μου να αποτυπώσω κάποια χαρακτηριστικά. Να διαγράψω μια προσωπικότητα και να πω «αυτός είναι ο βλάχος». Δεν το κατόρθωσα. Συνάντησα ακτινοτρόφους, ταξιδευτές, μεγαλέμπορους, ανθρώπους των γραμμάτων, ράφτες, σαμαράδες, βαρελοποιούς, υλοτόμους. Η λαογραφική έρευνα αναφέρει σε περιόδους που υπήρξε αύξηση του αριθμού των εγωπροβάτων και έλλειψη εκτάσεων για βοσκή, σημαντικός αριθμός βλαχοφόνων οδηγήθηκε στην υλοτομία και την υφαντουργία. Ο αυξανόμενος όγκος των προς διακίνηση προϊόντων δημιούργησε την τάξη των αγωγιατών, κυρατζίδων στη Βλάχικη και συνέβαλε στη στροφή των βλαχοφόνων στο εμπόριο. Οι κυρατζίδες διέτρεχαν την Βαλκανική Χερσόνησο και έφταναν στα σημαντικότερα εμπορικά κέντρα της Ανατολικής και Κεντρικής Ευρώπης. Σήμερα ασχολούνται αποκλειστικά με την υλοτομία.